Οιντε ποιος είναι ασκός, για σου λέγε ποιος είναι αξιός, ρε κι αγρήγορος, ρε και νύχτο περπατάρες, και νύχτο περπατάρες. Ωρε να πάει στην Γκάη, για σου λιγερή, να πάει στην Καραματιάνη. Στο πει να πει, για σου λιγερή, να πάει να πει της μάνα μου. Συνεχίζοντας το οδηπορικό μας, καταγράφοντας ιστορίες σεβάσμιων γερόντων, βρεθήκαμε σήμερα στο χωριό Χάλκη Λαρίσης, όπου έχουμε τη χαρά και την τιμή να συναντήσουμε τον κύριο Λεωνίδα Σουλιώτη, ηλικίας 89 ετών. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας, είναι η χαρά μου που σας βλέπω. Και εμάς δική μας χαρά, που μιλάμε με έναν Σαρακατσάνο τόσο μεγάλο σε ηλικία. Από πού είναι η καταγωγή σας? Καταγωγή μας είναι από το Σούλι. Και πώς βρεθήκατε εδώ? Που φύγαμε από περιπέτειες από τα χρόνια τα δύσκολα, με ρωτάς. Ήταν 3 αδέρφια οι παππούδες. Τα χρόνια αυτά εκεί μέσα από την τουρκοκρατία. Μάλωσε με κάτι Τούρκους εκεί μέσα, έφυγαν από εκεί. Εσείς εδώ γεννηθήκατε και μεγαλώσατε, κύριε Λεωνίδα? Εμείς ήμασταν μετακινούμενοι ακόμα, δεν είχαμε καν εγκατασταθεί. Εγώ γεννήθηκα στα χωριά της Ελασσόνος. Στον δρόμο όπως πηγαίναμε με τα κονάκια φορτωμένα, έπιασε τη μάνα μου επόμενη και γεννήθηκα στις Πλακόπετρες Ελασσόνας, στα πρώτα υψώματα της Ελασσόνας. Τα χρόνια τα δικά μου μέναμε τότε, δεν ήμασταν εγκατασταμένοι, μετακινούμενοι. Μέναμε στο Κεπαρίσι εδώ στο Μοσκοχώρι και από αυτό μετακινούμασταν, πηγαίναμε στο Βέρμιο, στην Καστανιά, στα Βέρεια με τα πρόβατα, στα χρόνια τα δικά μου δηλαδή. Το χωριό καταγωγής σας ποιο είναι? Είναι το πατέρα μου είναι το χωριό Λεοντίτο Καρδίτσες. Ήσασταν μεγάλη οικογένεια? Μεγάλη. Ο πατέρας μου ήταν 3 αδέρφια, ο πατέρας μου είχε 5, ο δεύτερος είχε 6 και ο άλλος είχε 4, 15. Όλη μια οικογένεια. Όταν χωριστήκαμε ήμασταν 21 άτομα. Τα 21 άτομα ήμασταν όλοι μαζί. Πώς ήταν η παιδική σας ζωή? Η παιδική μας ζωή ήταν πολύ δύσκολη. Διότι από την ώρα που δεν είχαμε μόνιμη κατοικία, μετακινούμασταν το χειμώνα στα Χεμαδιά, πότε στο ένα λιβάδι, πότε στο άλλο, με τα καλύβια και το καλοκαίρι βγαίναμε στα βουνά. Είχατε μεγάλο κοπάδι με ζώα? Στα χρόνια τα δικά μου είχαμε μεγάλο κοπάδι. Ο πατέρας μου το 48 που τα πούλησε είχε 1000 πρόβατα. Τα πούλησε με 112 το 48. 112 τα ζυγούρια και 115 τα πρόβατα και το 49 που καθάρισε ο εμφύλιος πόλεμος πούλησαν τα πρόβατα με 650 δραχμές στην προβατίνα. Το 69 μετά από ένα χρόνο εγκαταστάθηκε ο κόσμος ποτέ ήταν μαζεμένοι στις πόλεις. Μετά πάνε στα χωριά, ήθελε άλλο να είναι μια κατσίκα, λίγα προβατάκια, τα οποία πρόχειρο για να ζήσει στην οικογένεια. Σχολείο, εγώ δεν πήγα σε κανονικό σχολείο, πηγαίναμε το καλοκαίρι στα βουνά που πηγαίναμε. Πέρναγα κάνα παιδί του γυμνασίου εκεί και μας μάθανε τίποτα αλφαβήτα και λίγο προπαίδεια και βάλει λίγο. Επί στην αριθμητική και να μάθουμε να γράφουμε και κανένα γράμμα αν πάμε στρατιώτες. Αυτά ήταν τα γράμματα που μαθαίναμε στα βουνά. Και τι παιχνίδια παίζατε όταν ήσασταν παιδιά? Όταν πηγαίναμε στα βουνά, παίζαμε ένα παιχνίδι. Κούτσα το έλεγαν. Βάζανε μια γούρνα εδώ, έβαζαν τέτοιο εδώ μέσα και βάρηγαν που έπαιζε τη βάρη. Ύστερα παίζανε άλλο ένα μια ομάδα από εδώ, μια ομάδα που εκεί το έλεγαμε στους κλαβάκια. Ποιος θα πήγαινε να πάρει εχμάλουδο, κάτι τέτοιο. Και ποιες δουλειές κάνατε μέχρι να πάτε στρατιώτης? Πρόβατα. Είχατε και αιγίδες ή μόνο πρόβατα? Πρόβατα. Εμείς είχαμε τα σαρακατσάνικα τα πρόβατα. Πράγματα τα οποία τα πρόβατα αυτά ήταν πιο σκληραγωγημένα, αντέχαν, διότι δεν είχαμε και μόνιμες εγκαταστάσεις γερές, να πούμε, που ήμασταν μετακινούμενοι. Το σαρακατσάνικο πρόβατο. Ήταν τα μαύρα τα πρόβατα?
Ήταν τα μαύρα, ήταν και τα άσπρα, τα βάκρα, τα μπούτσικα έλεγαν αυτά που ήταν λίγο κόκκινα εδώ, κάτσινα έλεγαν αυτά που ήταν λίγο κόκκινο το πρόσωπο. Ποια ήταν η πιο ευχάριστη εποχή που θυμάστε όταν ήσασταν στη διάρκεια της μετακίνησης? Τα χειμαδιά ή το ξεκαλοκαιριό, πότε ήταν το πιο ωραίο για σας? Μας το ξεκαλοκαιριό έβγαινε στα βουνά, δεν είχες χειμώνα, δεν είχες. Άμα ήσουν στα καλύβια και με άναβες τη φωτιά μέσα στο καλύβι και το μάνιζε το καλύβι, κάτσε σκέψου. Καλύβι από αυτά που έκανε το στρόγγυλο. Και σε ποια περιοχή ήταν το δικό σας το καλύβι? Εγώ τα χρόνια που ήμουν στο Κυπαρίσι εδώ, το Χιμαδιά. Ήταν πολλοί Σαρακατσάνοι εδώ σε αυτή την περιοχή τότε? Σε αυτό το μέρος, πρώτα εμείς στη Χάλκη εδώ μέσα, εμείς οι Σαρακατσάνοι ήρθαμε και εδώ από την ώρα το οποίο εγώ αισθάνθηκα τον εαυτό μου. Όταν ήσασταν στον Τζάκι το χειμώνα, τα παιδιά και ο πατέρας σας, τι συζητούσατε, τι κουβέντες λέγατε? Να σου πω, όταν έρθουν το χειμώνα, όταν έρθουν ο πατέρας από τα πρόβατα που έρθουν μουσχημα και χάλια, εμείς ξαπλώναμε στρωματσάδα στην καρπέτα, 5-6 άτομα, όλοι στρωματσάδα κάτω και τσιμουδιά έρθουν αυτοί να αλλάξουν τα ρούχα, προηγουμένοι έρθονταν, δεν υπήρχαν και πολλά πανοφόρια. Δύσκολα τα χρόνια τότε. Και ήταν τα χρόνια της κατοχής και του εμφύλιου τα πιο δύσκολα. Μετά που ξεπεραστήκαν αυτά και μείναμε εδώ, εγκατασταθήκαμε, καλυτέρεψε ζωή. Όταν ήσασταν παιδί και ερχόταν οι ηλικιωμένοι στο σπίτι σας, τι συζητούσαν μεταξύ τους? Μου λόγαγαν αυτά όλα τα δύσκολα. Όλα τα χρόνια ήταν πολύ δύσκολα τα χρόνια. Ιδιαίτερα οι κοπέλες δεν πήγαιναν στα πρόβατα. Ασχολούνται με εργαλειό, έφτιαναν την πρίκα. Όλο το ροχεσμό που ντυνόμασταν ήταν όλο μάλινα. Και στις πιο βαριές δουλειές πηγαίνετε εσείς? Οι γυναίκες είχαν όλο. Να πάρουν να γνέσουν, να φτιάσουν το νήμα, να το πάνε τα διάσουν, να το φτιάσουν το στιμόν, το εφάδι. Πέρναγαν τη σαΐτα, να φτιάσουν το ροχισμό, να φτιάσουν τις προκάτες, να φτιάσουν τα χαλιά, όπως τα λέμε τώρα αυτά. Αυτά ήταν όλα χειροποίητα. Δεν υπήρχε κάτι αγορασμένο. Και τα σόβρακα που φορούσαν οι μεγάλοι, και αυτά μάλινα ήταν. Τι ρούχα φορούσε ο πατέρας σας, αν μπορείτε να θυμηθείτε, να μου περιγράψετε? Μάλινα. Τι χρώμα είχαν τα ρούχα? Πάντα το μαύρο. Ούτε και το μαύρο, τι παίρνονταν σαν το... Κάπως το σκοτήσω, κάπως έτσι έρθονταν λίγο το... Σαν στο μπλε έρθονταν το μαύρο, λέγεται το... Καθ' αυτό μαύρο έρθον. Ήταν το κουστούμ, το καλύτερο που φορούσαν ήταν το αγένωτο. Το κάνανε αυτό όπως είναι με πολύ ψηλό, όπως είναι από το καρούλι. Με καλό μαλλί άσπρο, να μην έχει κομπάκου καθόλου, τύπου Κασμίρ. Αυτοί οι νέοι φοράγαν μια σκούφα, δεν έλεγαν κάπου έχω μία, εγώ τη φορούσαν έτσι όπως φοράνε περίπου οι πάπεδες αυτοί οι καθολικοί. Ήταν έτσι εδώ, ήταν σαν μεταξωτό, έρθουν και την είχαν με γαϊτάνι γύρω εδώ μέσα και είχε μια φούντα πίσω. Αυτή ήταν το πιο καλύτερο του Σαρακατσανέου. Και ρούχα που έλεγαν αυτά, το έλεγαν το ρούχο που έφτιαναν. Είχαν ένα πλεονέκτημα, δεν έφτιανε του καλύτερου ρούχου που έφτιαναν. Οι γυναίκες τι ρούχα φορούσανε? Η μάνα σου, ας πούμε. Μάλινα και αυτές. Αρχικά, πολύ παλιότερα φορούσαν το ποστάν με το πλισέ. Μετά έστερα φορούσαν τα μάλινα φούστες μέχρι εδώ. Έπρεπε να καλεί και το γόνα. Το αγαπημένο τραγούδι του πατέρα σου ποιο ήταν? Λίγα τραγούδια έλεγε ο πατέρας μου. Το ένα που θυμάμαι που τραγουδούσε ένα τραγούδι
Αυτοί που πηγαίναν στο βουνά του Λεοντίτου, επιτοπλίστων πήγαιναν προς το Ξερόμερο, έλεγαν πίσω, Αστακόπηλοι επιτοπλίστων. Έλεγε ένα τραγούδι, ποιος είναι άξιος και αζολογερή, ποιος είναι άξιος και αγρήγορος και νύχτωπερπατάρες. Να πάει στην Καλαματιανή, να δει, ξέρω εγώ, και βάλει. Και η μάνα σου τραγουδούσε? Τραγουδούσε. Θυμάσαι τι έλεγε? Εσείς πονάτε το γρεβενό και πέφκα το Μετσόβο. Για λίγο για χαμηλώσετε 2 ντοφικούλες τόφο. Για να φανούν τα γρεβενά και αυτό το μάγα-σπήλιο. Από πού ήταν η μητέρα σας, η αγέννηστη? Η μητέρα μου ήταν επιτοπλίστων από την Όθρης. Από τα βουνά της Γούρας λέγονταν Γουριώντες, λέγονταν αυτή τότε εκεί. Πώς γνωρίσατε την κυρία Κατερίνα, τη σύζυγό σας? Την Κατερίνα είχα πάει σε ένα γάμο και την είδα και μου χαζοάρεσε. Και την προξένησα για κάποιο ξάδερφο, να αργός θα ήρθα εδώ, αραβώνιασε αυτός. Και μετά πέρασε κανένας χρόνος. Προξένησε και την πήρα εγώ. Έτσι γινόταν τότε, μόνο με προξενιά? Επιτοπλίστων. Σπάνια με γνωριμία. Ο δικός σας ο γάμος πώς έγινε? Πολύ εύκολα. Είχατε μουσικά όργανα? Ναι, Έγινε εδώ στο χωριό? εδώ. Είχαμε όργανα το Γιάννου Καλούση. Μαλλιάρας ήταν το κλαρίνο. Κύριε Λεωνίδα, διαζύγια υπήρχαν τότε, τα παλιά τα χρόνια? Μα δεν υπήρχαν χωρισμοί, όχι θα υπήρχαν διαζύγια. Μα δεν υπήρχαν χωρισμοί. Εσύ που έχεις δει τόσα, τι θα έλεγες για τα νέα ζευγάρια σήμερα? Πρώτα, πρέπει ο άντρας σήμερα στα σημερινά τα χρόνια να κάθεται κλαρίνο στη γυναίκα. Πράγμα το οποίο στα χρόνια τα δικά μας, ίσως και ήμασταν λίγο παρατραβηγμένοι μέσα στα Ρακατσάνη. Τις είχαμε λίγο σε κατώτερη μοίρα τις γυναίκες. Η νέα νύφη, όταν παντρεύονταν μια νέα κοπέλα και θα έρχονταν μέσα, αυτοί θα κάθονταν στην πόρτα, θα έβαζαν το τραπέζι και θα ζήταν νερό ο κουνιάδος, ο πεθερός, αυτοί θα κάθονταν στην πόρτα. Δηλαδή κλαρίνο, όπως κάθεται ο σερβιτόρος και ο σερβιτόρος κάθεται, δεν κάνει αυτή τη δουλειά που έκανε οι γυναίκες οι δικές μας. Σε ποιο πανηγύρι πηγαίνατε εσείς στα Ρακατσάνια εδώ στα χωριά? Πανηγύρια επιτοπλίστων δεν πηγαίναμε τα πανηγύρια, ήταν 15 Αύγουστο, αυτά ήταν το κλειστό κύκλο. Πήγαιναν, υπήρχε καμιά γιορτή, μαζεύονταν σε κανένα καλύβι μέσα εκεί και μέσα και τραγούδασαν με το στόμα. Απ' τη μία την πάντα κάνουν οι γυναίκες, απ' την άλλη το έπαιρναν μια φορά οι άντρες, το επαναλάμβαναν οι γυναίκες και προχωρούσε. Όλοι οι γάμοι γίνονταν με το στόμα, δεν υπήρχαν όργανα. Το δικό σας πανηγύρι εδώ στο χωριό πότε γινότανε? Εδώ γίνεται ο Υιός Θανασίου της 2 Μαΐου. Χόρευες στα νιάτα σου? Αρκετά. Και ποιος έμαθε να χορεύεις? Μάνα κόσμο, αυτοδίδακτη. Ποιο τραγούδι χόρευες εσύ, κύριε Λεωνίδα? Διάφορα τραγούδια. Ποιο ήταν το αγαπημένο? Επιτοπλίστων στάζουν τα κεραμίδια σου. Ήταν το μοναδικό το οποίο ήταν το Σαρακατσάνγκο. Στάζουν τα κεραμίδια μαν, στάζουν τα κεραμίδια σου. Ώρες στάζουν τα κεραμίδια σου, μαύρα γλάρα, ώρες τα φρύδια σου. Στάζουν κι αντί κι αμάν, αμάν, στάζουν κι αντί σταλάζουνε. Στάζουν κι αντί σταλάζουνε μες στην καρδιά, ωρε με σφάζουνε. Ωρες στάζει και με κι αμάν, αμάν,
στάζει και με καρδούλα μου. Ωρε στάζει και με καρδούλα μου για μια γη τον πουλά μου. Ωρε για τον πουλά μου να ζεις κι αν σε ρωτήσω να μου πεις. Ωρε ποιος δέντρος κι αμάν, ποιος δέντρος κάνει τον ανθό. Ωρε ποιο δέντρο κάνει τον ανθό, πιάμα να το γαλονέιο. Ωρε μελίτσακα κι αμάν μελίτσακα νι τον ανθό, μελίτσακα νι τον ανθό, ρε κι μάνα το γαλόν το γιο. Ποιες ήταν οι μεγαλύτερες δυσκολίες που αντιμετώπισες, κύριε Λεωνίδα, στα χρόνια εκείνα τα δύσκολα που πέρασες? Όλα δύσκολα ήταν, καθόλου δεν ήταν καλά. Από την ώρα που μέναμε εδώ και θυμάμαι τα χρόνια της κατοχής, φεύγαμε από το Κυπαρίς να πάμε στο Βέρμιο, στην Καστανιά, με τα ποδάρια, να πηγαίνουν οι φάλαγγες, οι Γερμανοί, στον δρόμο και εμείς να πηγαίνουν με τα άλογα και με τα πόδια πήραμε οι γιαγιές και τα παιδάκια τα μικρά, με τα πόδια να φύγουμε σιγά σιγά. Δεν υπήρχαν και τόσα ζώα να μετακινηθούν, ρουχισμούς, κάνα γέρο που δεν μπορούσε και οι άλλοι με τα πόδια σιγά σιγά να φτάσουμε στο Βέρμιο. Εσείς κοιμηθήκατε έξω με τα ζώα? Μέχρι και όταν παντρεύτηκα ακόμα. Έχεις κάποια ιστορία να μου πεις κάποιο βράδυ που ήσουν έξω? Θυμάμαι το 1944, το μόνο που κοιμήθηκα έξω και έριξε ένα χιόνι και καθώς έκανα μια καπούλα που είχα, έριξε το χιόνι και δεν έπαιρνα αέρα και στάθηκα και πάτησα έναν ύπνο και σηκώθηκαμε το πρωί. Είχε ένα παραλάμι χιόνι. Παιδάκι όλη την ημέρα να πλαλάς χωρίς να σου φτάνει το μυαλό. Μόλις έπαιζε το βράδυ. Θυμάσαι όταν έδωσες τα πρόβατα, τα τελευταία σου πρόβατα? Θυμάμαι. Πώς ήταν τη μέρα εκείνη? Εκείνη την ημέρα μόλις έδωσα τα πρόβατα, πέρα το αυτοκίνητο, είχα ένα αυτοκίνητο μικρό. Ξέρεις που έφτασα? Στο Σέλια πάνω. Μια εβδομάδα έκανα να γυρίσω πίσω. Από τη στενοχώρια σου? Αποχωρίστηκα τα πρόβατα. Διότι κοίταξε να δεις, είμαι στη Ρακατσάνη. Μόνο με τα πρόβατα, αυτή ήταν η περιουσία που είχαν. Και στα χρόνια τα δύσκολα, γιατί ήμουν 36 γενεθής, θυμάμαι την πείνα όταν οι άλλοι πίναγαν και πέθαναν από την πείνα, εμείς με τα πρόβατα δεν πίνασαμε. Είχαμε το γάλα, είχαμε το κρεατάκι. Τι έχεις να πεις τώρα σε αυτούς τους ανθρώπους που χάνουν τα κοπάδια τους ξαφνικά? Δεν υπάρχει παρηγοριά. Αυτοί είναι δεμένοι, οι άνθρωποι με τα κοπάδια δεν είναι όπως πολλά στο χωράφι. Με τα ζώα δεν είναι ο άνθρωπος. Είδες έξω ένα σκυλάκι το οποίο δεν είχε παραγωγή. Με τα ζώα ζήσανε. Ήταν το μοναδικό επάγγελμα το οποίο είχαν. Και ξέρεις, τα ζώα πονιόνται. Έχεις ένα σκυλάκι, είδες πώς το προσέξεις. Όχι, το μοναδικό εισόδημα που είχαμε στα Ρακατσάνη με τα πρόβατα. Πώς περνάτε τη μέρα σας εδώ τώρα? Πολύ ωραία.
δεν ασχολούμαι με τίποτα, ζω και καμαρώνω. Βγαίνω στο καφενείο, πίνω έναν καφέ, πηγαίνω κάτι μεγάλες γιορτές και Κυριακές στην εκκλησία, τα κανονικά. Η μεγαλύτερη χαρά που είχες, ποια ήτανε? Μεγαλύτερη χαρά όταν μείναμε εδώ μέσα και βλέπεις ότι δημιουργηθήκαμε καλά εδώ μέσα. Τώρα ζούμε σε καλά χρόνια και χαιρόμαστε. Με καλή προκοπή τα παιδιά, καλή οικογένεια έχω. Έχω 2 παιδιά και 4 εγγόνια. Να σου ζήσω να τα χαίρεσαι, κύριε Λεωνίδα μου, και τα παιδιά σου και τα εγγόνια σου. Τι θα ήθελες να πεις στους νέους? Ήθελα να πω στους νέους να κάνουν λίγο υπομονή καλύτερα και να σέβεται ένας τον άλλον, να ζουν ευτυχισμένοι. Όταν δεν κάνουμε υπομονή, αν εξάπτεται κάποιος, ένας από τους δύο, ή θα βρεθεί λίγο σε μια δύσκολη θέση και θα πει μια κουβέντα, να μην συνεχίζει ο άλλος. Και όταν θα ηρεμήσει εκείνος μπορεί να ζητήσει συγγνώμη. Όταν αρχίσουν να κάνουν το διάλογο, μπορεί να προχωρήσεις κάτι που δεν μπορεί να το φανταστείς. Νιαυλά, μωρέ, νιαυλάχα, μια παλιόβλαχα. Ωραία, νιαυλάχα, μια παλιόβλαχα και το νταβέλημα. Ανά και το νταβέλημα. Ωραία πέτρα μου, ρε πέτρα, πέτρατη, πέτρα περπάτη. Ωραία πέτρα, την πέτρα περπάτη, λιθάρισε, λιθάρισε, λιθάρι. Ωραία να με, μωρέ να με λιρώ στην κάλτσα της. Ωραία να με λιρώ στην κάλτσα της, το άσπρο της φωστάνι, το άσπρο της φωστάνι. Γιατί, μωρέ, γιατί έχει το ταφέλιο. Ωραία, γιατί έχει το ταφέλιο τον πρώτο καπετάνο, τον πρώτο καπετάνο. Κύριε Λεωνίδα, θέλουμε μέσα από την καρδιά μας να σε ευχαριστήσουμε που διέθεσες σήμερα το χρόνο σου. Γνωρίσαμε σένα καλύτερα και ακούσαμε τη δική σου ιστορία ζωής και είμαστε ευγνώμονες γι' αυτό και σε ευχαριστούμε θερμά. Και εγώ σας χαίρομαι. Σας ευχαριστώ κι εγώ. Όταν έχουμε σε αυτή την ηλικία μια επικοινωνία με νέους κόσμους και οι οποίοι προσπαθούν να διατηρήσουν την παράδοση, πράγμα το οποίο χαίρομαι. Θέλουν να λέονται, να τα μαθαίνουν και νεότερες γενιές, να μην χάνονται ρίζες από που ξεκινήσαμε και στον πολιτισμό που φτάσαμε. Και οι Σαρακατσάνοι έχουν δώσει ένα πολύ σπουδαίο πολιτισμό στην ελληνική κοινωνία. Σας ευχαριστούμε θερμά. Εύχομαι στους νέους Σαρακατσανέους να είναι περήφανοι γιατί είναι Σαρακατσάνοι, να μην το παρατραβάμε και το παίρνουμε και πολύ απάνω μας, ότι είναι από τους γνησιότεροι Έλληνες. Είναι πράγματι, δεν είναι τραβηγμένο, δεν κατέχουμε από τέτοιοι εγωισμοί. Ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας. Και εγώ σας ευχαριστώ, παιδιά. Ευχαριστούμε θερμά και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε και αυτό το αφιέρωμα, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας.